θα έρθει εδώ στη σκηνή. Εγώ θα φύγω. Η Άσμα Μαλάη είναι διδάκτορας πολιτικών επιστημών. Ερευνήτρια στην πολιτική ανθρωπολογία του HESS. Το βιβλίο της που κυκλοφόρησε στις εκδόσεις Seuil με τον τίτλο Technopolitik. Ο υπότιτλος είναι «Η τεχνολογία θα μας κάνει στρατιώτες». Το ενδιαφέρον είναι με τον υπότιτλο ότι έριξε ένα φράγμα, δηλαδή θέτει ένα ερώτημα που μας αφορά όλους, εμάς τους πολίτες, αλλά αφορά επίσης και τον στρατιωτικό κόσμο, γιατί έχουμε την εντύπωση ότι τα εργαλεία της τεχνικής νοημοσύνης θα δώσουν ένα είδος γνώσης αυξημένης. Αυτό θέτει όμως προβλήματα σε στρατιωτικό αλλά και στο πολιτικό επίπεδο. Επίσης θέματα γεωπολιτικής. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Να ξεχωρίσουμε λοιπόν τον τρόπο με τον οποίο σκεφτόμαστε αυτά τα θέματα και τώρα σας αφήνω το λόγο, Άσμα. Καλή διάλεξη, σας εύχομαι. Ευχαριστώ πολύ σε όλες και όλους. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ μαζί σας. Μόνη μου επί σκηνής, με εντυπωσιάζει αυτό. Υπάρχει πολλή αντίχηση σε σχέση με το προηγούμενο στρογγυλό τραπέζι. Για να κάνουμε τη διασύνδεση ανάμεσα στο βιβλίο Technopolitik και το θέμα της τεχνητής νοημοσύνης, νομίζω ότι το έχετε ήδη καταλάβει, είναι να προσπαθήσουμε να καταλάβουμε, όπως το έλεγε μία από τις παρεμβάσεις, να απομυθοποιήσουμε, να καταλάβουμε τι εννοούμε με την τεχνητή νοημοσύνη. Ταφνή, αυτό δεν σημαίνει και πολλά πράγματα. Το ταφνή. Έχω συνηθίσει να λέω ότι δεν σημαίνει τίποτα. Αν αναφερθούμε σήμερα στα κείμενα ρύθμισης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, του Συμβουλίου της Ευρώπης ή και στα απλά νομικά κείμενα, μιλούν ήδη για συστήματα τεχνητής νοημοσύνης. Και αν έπρεπε να περιορίσουμε ακόμη την έννοια, θα μιλούσαμε στο πληθυντικό αλγοριθμικά συστήματα. Όσο πιο πολύ διευκρινίζουμε, ακόμη και από νομικής πλευράς, τόσο πιο πολύ καταλαβαίνουμε ότι η μαγεία γύρω από αυτά τα εργαλεία δεν υπάρχει. Εξαερώνεται ή δεν μιλάμε πια παρά μόνο για εργαλεία. Βέβαια με μια πολύ ισχυρή ικανότητα υπολογισμού, με κάποια θεώρηση του κόσμου και με αξίες, αλλά με εργαλεία. Άρα για μας το διακύβευμα είναι να κρατήσουμε τον έλεγχο. Αν έπρεπε να θέσω τις διαπιστώσεις ευθύς εξ αρχής, έχω συνηθίσει να λέω όταν με ρωτούν να συνθέσω πολύ γρήγορα τη δουλειά μου ή τη σκέψη μου, έχω συνηθίσει να λέω με τρόπο κάπως προκλητικό ότι οι δημοκρατίες μας έχουν πεθάνει. Στην πραγματικότητα μιλώ, αντίθετα ίσως από τους προηγούμενους παρεμβαίνοντες, μιλώ για τις πολιτικές επιστήμες. Όχι από τεχνικής άποψης όμως. Δεν χρειάζεται να με παρασύρετε στο πώς φτιάχνεται ο αλγόριθμος και ποιο είναι το βάθος του μαύρου κούτιου. Δεν θέλω να πω κάτι τέτοιο. Εγώ θέλω να μιλήσω για πολιτική και οι δημοκρατίες έτσι όπως τις γνωρίσαμε, όπως τις σχεδιάσαμε, όπως τις ασκήσαμε μέχρι σήμερα, έχουν πεθάνει. Έχουν πεθάνει μεταξύ άλλων από αυτό που ονομάζω τεχνολογικό σοκ. Τι είναι αυτό? Αν πρέπει να καταλάβετε αυτή την προβληματική, είναι τρία πράγματα. Πιστεύω απλώς και νομίζω ότι θα μπορέσουμε να συζητήσουμε ότι για να καταλάβουμε τι συμβαίνει στην αρχή του 21ου αιώνα υπάρχουν τρία στοιχεία να έχουμε κατά νου για να καταλάβουμε τις αλλαγές του παραδείγματος. Και γιατί λέω ότι η δημοκρατία έχει πεθάνει? Το πρώτο πράγμα, η πρώτη φύση του σοκ είναι ότι πραγματικά έχουμε περάσει από τη δημοκρατία του 20ου αιώνα, που ήταν πώς την είχαμε φτιάξει την αρχιτεκτονική της? Παραγωγή μαζική κατανάλωση, μαζική παιδεία, ΜΜΕ για τις μάζες, καθετότητα, από πάνω προς τα κάτω.
και κληρονομήσαμε βιομηχανικές επαναστάσεις από τα τέλη του 19ου αιώνα. Οι ρήξεις του τεχνολογικού σοκ σήμερα εστιάζουμε στην τεχνική νοημοσύνη, αλλά πρέπει λίγο και να αποκεντρώσουμε από αυτό το θέμα. Το κύριο σοκ που μας οδηγεί αυτή η τεχνολογία, στο οποίο μας οδηγεί αυτή η τεχνολογία, είναι ότι περνάμε από τη μάζα στην υπερπροσωποποίηση της μάζας. Δηλαδή, είμαστε σε θέση με όλους αυτούς τους αλγόριθμους και κυρίως μέσα από εσάς, μέσα από όλα τα δεδομένα που από το πρωί στο βράδυ παράγουμε, ό,τι παράγουμε στα κοινωνικά δίκτυα, στις πλατφόρμες, είναι δεδομένα όχι μόνο για την ιδιωτική σας ζωή, για τις παλιές συζητήσεις που είχαμε. Η προσωπική σας ζωή έχει κάποια αξία. Όλα τα ίχνη που αφήνετε δίνουν πληροφορίες όχι μόνο πάνω σε αυτό που τρώτε και αυτά που ψωνίζετε, αλλά κυρίως πληροφορίες σχετικά με την ευαλωτότητά σας. Ποιες είναι οι προκαταλήψεις σας, ποιες είναι οι απόψεις σας, τι πιστεύετε. Με δύο λόγια, αυτό που είσαστε ως προς την ταυτότητά σας, στην ιδιομορφία σας, στη μοναδικότητά σας. Από τη στιγμή λοιπόν που ξέρουμε να τα διασταυρώσουμε αυτά τα δεδομένα, ξέρουμε ποιος είστε και σχεδόν θέλω να πω χωρίς εσείς να το ξέρετε τι είσαστε. Πάνω σε ορισμένα θέματα γνωρίζουμε με την τεχνική νοημοσύνη καλύτερα από εσάς ποιοι είσαστε εσείς. Το προσωπικό, το μύχιο γίνεται και είναι πολιτικό. Σήμερα, από τη μαύρη πλευρά της δύναμης, αυτό ήταν το σκάνδαλο του Cambridge Analytica του 2016. Η εκστρατεία του Donald Trump που την διεύθυνε ο Steve Bannon με Ρώσους ερευνητές που ήταν μέσα στη startup και που ουσιαστικά χάρη σε αυτή την ικανότητα του micro-targeting, της μικροστόχευσης, είναι δύσκολο να ανιχνεύσεις την εκδραμάτιση. Είχαν τη βούληση να στοχεύσουν τις πολιτείες που δίσταζαν και συγκεκριμένους εκλογείς. Ήταν πολύ ενδιαφέρον. Ο Μπάνον είχε πει ότι θα εμποδίσουμε την ψηφοφορία. Δεν θα επηρεάσουμε μόνο την ψήφο, αλλά θα εμποδίσουμε την ψήφο. Μιλούσε ήδη για πολιτιστική μάχη μέσω των αλγορίθμων, μέσω της τεχνητής νοημοσύνης. Αυτό είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον, το σκάνδαλο της Cambridge Analytica. Ήταν η αρχή αυτού που ονομάζουμε σήμερα στο στρατιωτικό δόγμα γνωστικούς πολέμους. Με μεγάλη χειραγώγηση να πάμε πίσω στην αλυσίδα των αξιών για να χειραγωγήσουμε τις αντιλήψεις σας. Και αυτές είναι νέες συγκρουσιακότητες που συμβαίνουν στο Μπακού πάνω στο χρόνο, το μακρύ χρόνο. Κλείνω την παρένθεση, θα επανέλθουμε. Πρώτο σημείο, λοιπόν, σε σχέση με το σοκ αυτό, υπερπροσωποποίηση της μάσας. Είμαστε άτομα χαμένα μέσα στη μάζα. Εμποδίζεται λοιπόν η συλλογικότητα, η δημιουργία δεσμών. Αυτό το έγραφε η Άννα Άρεντ όταν εξηγούσε ότι η απώλεια του συνδέσμου, του κοινού, το γεγονός ότι είμαστε μόνο άτομα χαμένα μέσα στη μάζα, εδώ ανοίγονται λεωφοριόδρομοι για τον ολοκληρωτισμό. Και τι θα δούμε να φτάνει σε ολόκληρο τον κόσμο, σας προλέγω, είναι το QFD. Δεύτερο σημείο για το τεχνολογικό σοκ. Ο διπλός χαρακτήρας αυτών των τεχνολογιών είναι ταυτόχρονα και πολιτικές και στρατιωτικές. Ένα κοινωνικό δίκτυο που δημιουργεί πολύ συμπαθητικούς χώρους για να δουν τι κάνουν οι φίλοι σας, για να αποστάρετε πράγματα εσείς στα κοινωνικά δίκτυα. Δεν υπάρχει ενοχή για το θέμα.
Κάποιοι φιλόσοφοι αρέσκονται στο να ενοχοποιούν τους χρήστες. Αυτό νομίζω ότι είναι ανόητο, δεν έχουν καταλάβει τη συστημική πτυχή αυτών των εργαλείων. Αντίθετα, υπάρχει μια αρχή ευθύνης που πρέπει να την έχουμε απέναντι σε αυτά τα εργαλεία. Πρόκειται λοιπόν για τεχνολογίες διτές, στρατιωτικές και πολιτικές. Ένα κοινωνικό δίκτυο είναι πολύ ευχάριστο, αλλά είναι ταυτόχρονα όπλα επιρροής, χώροι χειραγώγησης γνωστικής. Αυτό εξηγεί όλη την ιστορία γύρω από το TikTok σήμερα, που αποκρισταλώνει τη γεωγραφική αντιπαράθεση μεταξύ Ηνωμένων Πολιτειών και Κίνας, που εστιάζουν πάρα πολύ πάνω στην νέα τεχνολογία και συγκεκριμένα την τεχνητή νοημοσύνη. Τελευταία φύση του τεχνολογικού σοκ που σκοτώνει τις δημοκρατίες μας, τις λεγόμενες φιλελεύθερες δημοκρατίες, είναι η εμφάνιση αυτών των παραγόντων που είναι οι tech giant, τα big tech, που μετράμε στα δάχτυλα του ενός χεριού και που σήμερα είναι οι κύριοι σχεδιαστές και παραγωγή αυτών των εργαλείων, μεταξύ των οποίων οι τεχνητές νοημοσύνες στο πληθυντικό. Το πρόβλημα που θέτει δεν είναι μόνο ιδιωτικές εταιρείες, αλλά είναι οι υβριδικές οντότητες, γεωπολιτικοί παράγοντες, επίσης στρατιωτικοί παράγοντες, προφανώς οικονομικοί και βιομηχανικοί παράγοντες, αλλά είναι και παράγοντες πολιτικοί με ιδεολογικές ατζέντες. Το κύριο πρόβλημα που έχουμε είναι ότι έχουμε παράγοντες συστημικούς που σήμερα έχουν οικοσυστήματα ολόκληρα τεχνολογίας, συλλογής δεδομένων. Ο Elon Musk, για παράδειγμα, που θα έχει δορυφόρους, ρομπότ, εμφυτεύματα εγκεφαλικά, και όταν διασταυρώσει όλα αυτά τα δεδομένα, τότε διασταυρώνει το σύνολο αυτών που κάνουμε, των συνηθιών μας. Όταν έχετε παράγοντες που έχουν γίνει σε τέτοιο σημείο ισχυροί, κάνουν και γεωπολιτική, έτσι έχω γράψει στη διατριβή μου. Είναι επεκτάσεις της ισχύως των Ηνωμένων Πολιτειών. Art Power στην Ουκρανία, για παράδειγμα, η Starlink, η Amazon στην Ουκρανία. Είναι συστήματα, λοιπόν, backup των ουκρανικών τηλεπικοινωνιών. Υπήρξαν παράγοντες στην πρώτη γραμμή. Από αυτή την άποψη μιλάμε για art power, ισχύ της τέχνης δηλαδή. Πρόκειται για εταιρείες όμως που είναι ιδιωτικές, με ένα νομικό καθεστώς ιδιωτικής επιχείρησης. Κάπως αυθαίρετες. Έχουμε μιλήσει πολύ για τον Elon Musk και θέτει πρόβλημα από την άποψη της δημοκρατίας, δηλαδή συγκεκριμένα από την άποψη όχι της εξουσίας, αλλά της αντιεξουσίας. Το πολιτικό ερώτημα, όχι να τους διαβολοποιήσουμε, όπως πολύ μας αρέσει να το κάνουμε και το θεωρώ ανόητο, γιατί είναι εδώ, αυτοί οι παράγοντες είναι εδώ. Αλλά πρέπει να αναρωτηθούμε πώς θα θέλαμε να τους κυβερνήσει. Ποιος θα τους κυβερνήσει, με ποιο σύμφωνο, με ποια νομιμοποίηση ξαφνικά έχουν τόση εξουσία. Και το σύμφωνο που έχουμε υπογράψει με αυτούς είναι ασύμετρο, είναι εξαιρετικά ασθενές. Είναι οι γενικοί όροι χρήσης. Αυτό δεν αρκεί βέβαια. Καταλαβαίνετε τη συμμετρία της εξουσίας που έχουμε. Να λοιπόν οι τρεις φύσεις του σοκ, υπερπροσωποποίηση των μαζών, διτή μορφή της τεχνολογίας και άφιξη νέων τεχνολογιών υβριδικών με πολιτικές ατζέντες, με γεωπολιτικά συμφέροντα που μας αλλάζουν τον αιώνα και μας αλλάζουν το παράδειγμα. Αυτό είναι θεμελιακό να το έχουμε κατά νου για να καταλάβουμε ποιες είναι οι νέες απαντήσεις. Από αυτή την άποψη είναι εξαιρετικά πραγματικό, είναι real πολιτική. Δεν πρέπει να πούμε είναι υπέροχο ή είναι φρικτικό, δεν πρέπει να πούμε είναι το τέλος του κόσμου ή είναι τέλεια, αλλά η τεχνητή νοημοσύνη
Είναι εργαλεία που αντικατοπτρίζουν την στρατηγική τους της ισχύως. Και εδώ έχετε πολιτισμικές μάχες μεταξύ τους. Δηλαδή, αυτοί οι γίγαντες δεν είναι απλώς οντότητες ομοιογενείς, αλλά έχουν αληθινές διακρίσεις. Όταν βγήκε το ChatGPT στα τέλη του 2022, η πρώτη αντίδραση, μία από τις πρώτες αντιδράσεις ήταν του Elon Musk. Γιατί ο Elon Musk ήταν ο μέντορας του Sam Altman. Ήταν ένας από τους πρώτους ιδρυτές του OpenAI. Δεν είχε κυκλοφορήσει αμέσως για λόγους μεταξύ άλλων πολιτικούς, το OpenAI. Το ChatGPT είναι ένα εργαλείο woke. Από αυτή την άποψη είναι απαράδεκτο, γιατί ο Elon Musk έχει μια ιδεολογική θεώρηση του κόσμου ιδιαίτερη. Είναι μέρος αυτής της τεχνολογικής ελίτ που εντάσσεται σε αυτό που ονομάζουμε σήμερα του anti-watt κεφαλαίου και που στόχος της είναι να αλλάξει μια μορφή ατζέντας της αμερικανικής alt-right, της αμερικανικής άκρας δεξιάς. Ο Μάσκ είναι μέρος αυτής. Η ιδέα ήταν να πούμε ότι η ChatGPT μεταφέρει αξίες woke, έχει μια αντι-τεχνητή νοημοσύνη που θα την ονομάσει Grok, η οποία θα μεταφέρει μια θεώρηση του κόσμου, μια αφήγηση γνώσης που είναι anti-woke. Βλέπετε λοιπόν ότι ξαφνικά η τεχνητή νοημοσύνη, η παραγωγική, γίνεται η βάση μιας μάχης που μας ξεπερνάει και εμείς οι πολίτες, εμείς οι χρήστες, είμαστε απόλυτα αποκλεισμένοι από αυτή τη συζήτηση που παίζεται μεταξύ των γιγάντων της τεχνολογίας, μεταξύ τους. Υπό αυτή την έννοια πρέπει να επαγρυπνούμε και να απομυθικοποιήσουμε τους φόβους μας, γιατί λειτουργούν με αυτούς τους τρόπους. Όλα τα αφηγήματα σχετικά με τη τεχνητή νοημοσύνη, ο υπαρξιακός κίνδυνος στο τέλος του κόσμου, το σημείο της μοναδικότητας, η singularity, όλα αυτά είναι αφηγήσεις που μεταφέρονται από αυτούς τους ίδιους παράγοντες για να δημιουργήσουν επίσης ένα αποτέλεσμα ώστε το κοινό να μένει εμβρόντιτο. Σε αυτό θα πει ότι θα μιλήσετε πολύ για το θέμα. Αυτό γίνεται μόδα. Όταν είσαστε της μόδας, τι κάνετε? Μαζεύετε χρήματα. Αυτό είναι marketing, είναι business, επιχειρηματικότητα. Έχουν πολλά για να μπορέσουν να συνεχίσουν να αναπτύσσουν τα εργαλεία τους, γιατί χρειαζόσαστε τους υπερυπολογιστούς, τους ημιαγωγούς. Εκείνο που πρέπει να έχουμε κατά νου είναι ότι η τεχνητή νοημοσύνη είναι μια αλυσίδα. Πριν από αυτή, εκεί αποκρισταλώνεται η αντιπαλότητα μεταξύ Ηνωμένων Πολιτειών και Κίνας. Προφανώς όλοι έχετε ακούσει να μιλάνε για την Ταϊβάν, για το πρόβλημα της Ταϊβάν. Και εδώ υπάρχουν αντιπαλότητες. Οι γίγαντες αυτοί γίνονται ένα εργαλείο για την διακυβέρνηση, για το leadership. Μιλούσαμε επίσης για την υβριδική κατεύθυνση. Τίθενται λοιπόν τεράστια προβλήματα στο στρατιωτικό πεδίο, σχετικά για παράδειγμα με τα αυτόνομα όπλα. Η Ουκρανία και η Γάζα είναι εδάφη πειραματισμού σε μεγάλη κλίμακα. Πιστέψαμε ότι θα ήταν εργαλεία πολύ μεγάλης ακρίβειας. Ήταν το παλιό όνειρο της Αμερικής, το χειρουργικό χτύπημα, που ποτέ δεν το πετύχαμε. Με τα λογισμικά της τεχνητής νοημοσύνης θα μπορέσουμε να κάνουμε αυτή την πολύ ακριβή στόχευση, γνωρίζοντας πολύ καλά το περιβάλλον, το οικοσύστημα, τα δεδομένα του κόσμου. Λοιπόν, και εδώ τώρα αυτός που είναι στο κοινό παρατηρεί ορθά. Σήμερα έχουμε περάσει τις γνωστικές μας ικανότητες να υπολογίζουμε.
Άρα πρόκειται για εργαλεία εξαιρετικά πραγματικά στο στρατιωτικό πεδίο, στα πεδία της μάχης, που μπορεί να είναι πολύτιμα, γιατί ο κύριος πόλεμος δεν είναι ο πόλεμος μεταξύ των πεδίων. Είναι ο πόλεμος εναντίον της ταχύτητας, εναντίον του χρόνου. Ο πρώτος που θα τραβήξει το όπλο του, αυτός θα κερδίσει. Ο πρώτος που τραβάει δεν μπορεί να το κάνει χωρίς τεχνητή νοημοσύνη. Αυτή η υπολογιστική ικανότητα να τα καταλαβαίνει κανείς όλα σε πραγματικό χρόνο, για να βγάλουν σενάρια σε πραγματικό χρόνο. Για το GPT στο στρατιωτικό πεδίο, φέτος τον Ιανουάριο, είναι πολύ ενδιαφέρον. Δεν μίλησαν πολύ τα ΜΜΕ γι' αυτό. Κατήργησαν διακριτικά την απαγόρευση της χρήσης της στρατιωτικής, του ChatGPT. Πολύ συγκεκριμένα, οποιαδήποτε παραγωγική τεχνική νοημοσύνη, η Mistral, η γαλλική, η γερμανική Aleph, τι κάνουν? Θα συλλάβετε όλα τα data που έχετε άλλωστε ασκήσεις σε διάφορες περιπτώσεις πολέμου. Τα δεδομένα που θα έχετε συγκεντρώσει μέσω δορυφόρων, με drone και τα λοιπά, με τα όπλα, είναι πολλά δεδομένα, θα τα βάλετε μαζί και ξαφνικά σε μια δεδομένη κατάσταση η παραγωγική σας τεχνητή νοημοσύνη θα σας βγάλει τα πιθανά σενάρια. Και στις επιδείξεις και τις προσομοιώσεις που είχαμε, γενικότερα στην αλυσίδα της κλασικής διακυβέρνησης, αυτά που είδαμε στους άλλους τομείς, στα άλλα θέατρα του πολέμου, θα βγει αντανακλαστικά, θα βγει κάτι χωρίς σενάριο. Να λοιπόν οι 5 πιθανότητες, να το δέντρο της απόφασης. Το ενδιαφέρον της τεχνητής νοημοσύνης στο πεδίο μάχης είναι ότι δεν θα υπάρχουν νεκρές γωνίες. Ο στρατηγός, ο άνθρωπος, θα έχει νεκρές γωνίες, γιατί θα έχει τις δικές του προκαταλήψεις, τα δικά του φίλτρα, τη δική του αντιμετώπιση. Άρα θα μας βγάλει 8-9. Άρα τότε τίθεται θέμα συμπλήρωσης των νεκρών γωνιών. Άρα πρώτον είναι το θέμα της ταχύτητας, δεύτερον πρέπει να γίνει ένα θέμα συμπληρωματικότητας με τον άνθρωπο και με την τεχνητή νοημοσύνη. Πρώτον, δεν ήταν χειρουργικά τα χτυπήματα και δεύτερον, υπήρχαν μαζικά όπλα καταστροφής, μαζικής καταστροφής, γιατί ξεπεράσαμε τον άνθρωπο. Γιατί ήταν πόλεμοι ταχύτητας, έπρεπε να προχωρήσουν πάρα πολύ γρήγορα, έπρεπε να έχουν στοιχεία πολιτικού λόγου και αποφάσεων πολύ γρήγορα, αποτελέσματα πολύ γρήγορα. Ξαφνικά, όλες οι ανθρώπινες επιβεβαιώσεις έπαψαν να ισχύουν. Με αυτό το ηθικό δίδαγμα, το φιλοσοφικό θέμα που τίθεται, αν αυτοματοποιήσετε τον πόλεμο, αν αυτοματοποιήσετε σε τέτοιο βαθμό τον πόλεμο, σε ποιο βαθμό ο πόλεμος, όπως την κατασκευάσαμε, όπως τη σκεφτόμαστε, όπως την έχουμε μέσα στις αναπαραστάσεις, η σάρκα, το αίμα, ο θάνατος, σε ποια στιγμή ο πόλεμος γίνεται απλά και μόνο δολοφονία. Και αυτό είναι ένα θέμα ηθικό, νομικό, ευθύνης, θεμελιώδους ευθύνης, πάνω στο οποίο δυστυχώς η δημόσια κοινή γνώμη, είσαστε εδώ σήμερα, σας ευχαριστώ, αλλά η δημόσια κοινή γνώμη είναι εντελώς απούσα, για να μην μπούμε αδιάφοροι. Αν επανέλθω στο ερώτημα της γεωστρατηγικής αντιπαλότητας μεταξύ Ηνωμένων Πολιτειών και Κίνας, σήμερα έχουμε ένα πόλεμο leadership, έναν αγώνα για το leadership, όπου η τεχνική νοημοσύνη στρατιωτικής φύσεως είναι κεντρικής σημασίας. Σήμερα λοιπόν, σε όλους τους διεθνείς χώρους που έχουμε, στον ΟΗΕ, παντού γίνονται συζητήσεις για τα αυτόνομα όπλα. Ποιοι κανόνες, ποια ρύθμιση, ποια όρια. Έχετε δύο παράγοντες
που βρίσκονται σε όλες τις συζητήσεις, είναι παντού. Είναι στον ΟΗΕ, στις διασκέψεις κορυφής, στη Βιέννη κτλ. Αλλά δεν υπάρχουν όρια. Η Κίνα και οι Ηνωμένες Πολιτείες. Η Κίνα έχει το σχέδιο, θέλει να είναι το 49 ένα στρατός από ντρόν. Οι Ηνωμένες Πολιτείες θέλουν να διατηρήσουν την ισχύ τους. Από αυτή την άποψη δεν υπάρχει κανένας λόγος για να βάλουν όρια στην καινοτομία και στην ισχύ. Η επόμενη βαθμίδα θα είναι τα αυτόνομα όπλα. Είναι λοιπόν δική μας δουλειά να πάρουμε το υποκείμενο από τη δημοκρατική πλευρά, από την πολιτική πλευρά, για να αλλάξουμε αυτές τις συζητήσεις, αν θέλουμε. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι όλα αυτά τα θέματα που είναι πάρα πολύ καυτά στην καρδιά της διεθνούς επικαιρότητας, που ξαναφτιάχνουν της γεωπολιτικής κακέρας σε επίπεδο παγκόσμιο, την παγκόσμια τάξη που είναι πολυπολικός σήμερα, θέτουν δύο θέματα. Το θέμα της διακυβέρνησης των Big Tech, που είναι οι παράγοντες, ποιοι κυβερνούν, οι συστημικοί, ποιος τους κυβερνά αυτούς, εκτός από εμάς. Και εγώ λέω ότι θα έπρεπε ίσως να βάλουμε τη μύτη μας μέσα σε όλα αυτά. Με μηχανισμούς μπορούμε να συζητήσουμε και θα μπορούσαμε να μιλήσουμε, να βρούμε με λεπτομέρειες για αυτό το θέμα. Το πολιτικό μας πρότυπο είναι η δημοκρατία. Τι εννοούμε με το δημοκρατικό πρότυπο? Όταν τα μοντέλα μας τα κοροϊδεύουν. Ο χρόνος στα κοινωνικά δίκτυα, η γνωστική πόλεμη. Τι είναι το πρότυπο αυτό το δημοκρατικό? Ποια είναι η ταυτότητά μας? Ποιες είναι οι αξίες μας? Προχωράμε. Είμαστε μέσα στα προστάγματα των αντιπάλων μας και με τρόπο ύπουλο, θα έλεγα, μη αντιληπτό, υποκύπτουμε. Υπάρχει ένας πειρασμός, η αναγνώριση του προσώπου. Το ένα είναι για την φορεία, το άλλο είναι για τους Ολυμπιακούς Αγώνες κτλ. Υπάρχουν πολλά στοιχεία. Πόσος χρόνος ακόμα, πόσο καιρό ακόμα θα κάνουμε σαν να μην υπήρχαν αυτά τα πράγματα? Πόσο καιρό ακόμα θα αποστρέφουμε το βλέμμα? Στις Ηνωμένες Πολιτείες υπάρχουν 4 εξουσίες, η τέταρτη είναι ο τύπος, νομίζω θα μιλήσουμε γι' αυτό αύριο. Υπάρχει και μια πέμπτη εξουσία, που θα πρέπει εμείς συλλογικά να επενδύσουμε σε αυτήν, είναι η κοινή γνώμη. Η κοινή γνώμη έχει την ικανότητα, αν είναι αρκετά καλά διαπαιδαγωγημένη, αν ξέρει να παρουσιάσει τον εαυτό της, να γίνει πολιτική εξουσία, να ασκήσει πίεση στους ηγέτες και να αλλάξει τις αποφάσεις αυτές. Ποια δημοκρατία θέλουμε λοιπόν να ανακατασκευάσουμε? Για ποιο σχέδιο κοινωνικό? Πού θέλουμε να πάμε συλλογικά? Σε εθνικό επίπεδο, σε κοινωνικό επίπεδο. Τι είναι η Ελλάδα μετά από 50 χρόνια? Τι θα είναι η Ευρώπη μετά από 30 χρόνια? Όταν θα έχει γίνει σάντουιτς ανάμεσα στις Ηνωμένες Πολιτείες και την Κίνα. Πώς να ξανασκεφτούμε το θέμα της δικής μας κυριαρχίας? Όχι σαν αυτάρκεια, αλλά σαν σχέσεις δυνάμεων. Και αν είναι σχέσεις δυνάμεων, τι έχουμε να βάλουμε στο τραπέζι εμείς? Ποια είναι η φύση της εμπορικής συναλλαγής που κάνουμε με τους αντιπάλους μας, αλλά πρώτα απ' όλα με τους συμμάχους μας. Και η τεχνολογική μας εξάρτηση είναι τεράστια. Οι τεχνολογικές νοημοσύνες και τα κοινωνικά δίκτυα που χρησιμοποιείται. Αύριο τα εγκεφαλικά εμφυτεύματα του Elon Musk. Όλα αυτά είναι αμερικάνικα. Και βλέπετε πώς να την κάνουμε να την επεκτείνουμε αυτή την συζήτηση, η οποία δεν είναι καθόλου τεχνική. Είναι θεμελιωδώς πολιτική. Ο Χάιντεγκερ το έλεγε, η τεχνική δεν είναι τεχνική. Η τεχνική είναι ανθρωπολογική, είναι πολιτική. Με όλα αυτά που σας είπα. Και θα τελειώσω πραγματικά οριστικά με ένα Γάλλο φιλόσοφο που τον αγαπώ πολύ, που δεν ήταν φιλόσοφος κατά βάση, ήταν πολεοδόμος, τελείως εικονοκλάστης, υβριδικός κι αυτός. Ο Πολ Βιρίλιο, ο οποίος είχε δει τα πάντα και τα είχε ήδη προβλέψει από πριν.
ο οποίος έλεγε αυτή τη φράση την πολύ όμορφο, την οποία σας παραδίδω: η πρόοδος είναι μπροστά μας, υπό την προϋπόθεση να υπερβούμε αυτή την προπαγάνδα. Αν κατορθώσουμε να κάνουμε αυτή τη σκέψη, αν καταλάβουμε τα διακυβεύματα, αν ξαναδώσουμε στον εαυτό μας ισχύ με την περιέργεια, με το διάβασμα, τότε είμαστε ικανοί να πούμε εμείς ποιο είναι το μέλλον που θέλουμε να διαμορφώσουμε. Και το κύριο μαύρο κουτί που θέλουμε να φτιάξουμε δεν είναι αλγοριθμικό, είναι το μέλλον και εμείς το φτιάχνουμε. Τίποτα δεν είναι δεδομένο, τίποτα. Πρόκειται για συλλογικές κατασκευές και από αυτή την άποψη η συζήτηση γίνεται καθαρά δημοκρατική και η τεχνητή νοημοσύνη είναι μόνο και μόνο ένα πρόσχημα. Νομίζω ότι πέρασα το χρόνο μου. On va prendre quelques questions si vous l'acceptez. Θα ακούσουμε κάποιες ερωτήσεις. J'espère qu'il fonctionne. Est-ce qu'il y a des questions dans le public? Oui, là-bas. Υπάρχουν ερωτήσεις στο κοινό? Il y en a, il y en a. Pardon. Υπάρχουν. Ça marche pas le micro? Est-ce qu'il a bien ouvert? Il est ouvert? Il est ouvert? J'ai été très heureux de vous écouter et votre... Με μεγάλη χαρά σας παρακολούθησα και ο πολιτικός προβληματισμός σας. Είμαι πολύ ευχαριστημένος που την άκουσα, τις πολιτικές ανησυχίες της. Et puis, je vais dire quelque chose optimiste, και θα ήθελα... αισιόδοξο. Vous écoutez, Madame Mala? Est-ce que vous entendez la traduction? Vous écoutez maintenant? Ok. Λοιπόν, θα το πω ελληνικά. Είμαι αισιόδοξος. Je suis optimiste contre la... Όχι, με βοηθάει να σκέφτομαι. Με συγχωρείτε, δεν θα μιλήσω πάνω από 2 λεπτά. 3 λεπτά το πολύ. Ναι, εμένα με βοηθάει όμως να σκέφτομαι και στις 2 γλώσσες. Alors, je suis mathématicien et aussi pédagogue. Alors, είπα ότι είμαι μαθηματικός και παιδαγωγός. Ces deux identités de moi m'aident à être optimiste contre la dictature des technologies, contre la dictature des technocrates. Και αυτές οι 2 ιδιότητες μου ως μαθηματικού και παιδαγωγού με βοηθάνε να είμαι αισιόδοξος εναντίον της δικτατορίας των τεχνοκρατών. Parce que les algorithmes ne sont pas des sciences. Οι αλγόριθμοι δεν είναι επιστήμη. Quand on emploie un algorithme, il peut être qu'on ne comprend les mathématiques au-dessous de l'algorithme. Το να εφαρμόζει κανείς έναν αλγόριθμο και άνθρωπος, όχι μόνο μια μηχανή, δεν σημαίνει ότι καταλαβαίνει τα μαθηματικά πίσω από τον αλγόριθμο. On a proposé à ChatGPT des questions mathématiques simples. Προτείναμε απλά μαθηματικά ερωτήματα στο ChatGPT. Et il a échoué. Il est en grec on dit μπουμπούνας. Είναι μπουμπούνας στα μαθηματικά. Il ne peut pas répondre correctement
que, sauf les questions sont dans la littérature et les obtient statistiquement. Δεν μπορεί να απαντήσει, δεν μπορεί να συλλογιστεί μαθηματικά και προσπαθεί να σαρώσει στατιστικά τη βιβλιογραφία για να απαντήσει. Monsieur, excusez-nous, on a plusieurs questions. Le résultat est tragique pour les technocrates. On va prendre 3 questions et puis on... Θα δεχτούμε 3 ερωτήσεις και θα σας δώσουμε στη συνέχεια το λόγο, κυρία Μαλά. Και σας τοποθέτηση. Ήθελα να κάνω μια ερώτηση. Θεωρείτε ότι προέρχομαι από τον τομέα της πληροφορικής και χαίρομαι που σε αυτή την τοποθέτηση έχω ακούσει να μιλάτε για πολιτική. Η ερώτηση μου είναι, θεωρείτε πως μέσα στο εφιστάμενο πολιτικό σύστημα, τον καπιταλισμό, μπορούμε να ελπίζουμε σε καλύτερες μέρες όσον αφορά την τεχνητή νοημοσύνη? Είναι δηλαδή εφικτό η τεχνητή νοημοσύνη να βοηθήσει όντως την ανθρωπότητα με δεδομένο ότι δρούμε μέσα στο καπιταλιστικό σύστημα? Ευχαριστώ πολύ. Ναι, καλησπέρα. Συγχαρητήρια για την τοποθέτησή σας. Ήθελα λιγάκι να ρωτήσω για το κομμάτι της γεωπολιτικής που αναφέρατε. Επικεντρωθήκατε στις ΗΠΑ και στην Κίνα. Θέσατε ερωτήματα για τη θέση της Ευρώπης και θα ήθελα λίγο να το αναλύσετε λίγο περισσότερο. Ποια πιστεύετε πως είναι η θέση της Ευρώπης σε σχέση με την intelligence artificielle και γιατί από τη μια η Ευρώπη παίρνει τις πρωτοβουλίες νομοθετικά να ορίσει τα πλαίσια της τεχνητής νοημοσύνης, αλλά από την άλλη μεριά βλέπουμε να είναι πίσω στον τομέα αυτό. Είναι λίγο αντιφατικό αυτό. Σας ευχαριστώ πολύ. Et bonsoir, j'avais une petite question sur la question. Καλησπέρα. Μια ερώτηση σχετικά με τον αγώνα δρόμου των Ηνωμένων Πολιτειών και της Κίνας και στη θέση της Ευρώπης. Υπάρχει μια ιδιαιτερότητα σε ό,τι αφορά τον τρόπο με τον οποίο αντιλαμβάνεται την τεχνητή νοημοσύνη η Ευρώπη. Donc, deux têtes. Πάρα πολύ ωραία. Είσαστε πολύ τυχεροί. Έχω μνήμη ελέφαντα. Καταρχάς, μία παρατήρηση. Πολύ ενδιαφέρουσα, με πάρα πολλά στοιχεία. Δεν ξέρω, ο ίδιος που έκανε την μετάφραση μόνος του, έφυγε ο κύριος. Αυτό με ενέπνευσε για να κάνω διάφορα σχόλια σε ό,τι αφορά την τεχνοκρατία και πολύ συνοπτικά αυτό που περιγράψατε. Αν δεν έχετε φύγει, ο κύριος είναι ο solutionisme technologique, η τεχνολογική λύση των προβλημάτων. Δηλαδή, για κάθε πρόβλημα δημόσιας πολιτικής θα υπάρχει μια τεχνολογικής φύσεως λύση, είτε νομοθετικής, και αυτό απαντά στην ερώτηση για την Ευρώπη, ή καθαρά τεχνική. Όλα τα ζητήματα που αφορούν την ασφάλεια. Έχετε πρόβλημα ασφάλειας? Θα δώσουμε μια απάντηση. Θα βάλουμε κάμερες, θα καταργήσουμε τις ατομικές σας ελευθερίες και ανεξάρτητα στο τέλος, γιατί θα έχουμε μια λύση ανεξάρτητα εάν διεισδύει στα ατομικά σας δικαιώματα. Δεν έχει σημασία. Το σημαντικό είναι υπάρχει μια πολιτική απάντηση. Αφενός πείθει και αφετέρου όμως καταργεί το κράτος δικαίου. Και αυτό πρέπει να το έχουμε κατά νου. Μένουμε ακόμη στον τρόπο με τον οποίο δημιουργήσαμε το κράτος δικαίου, βασισμένο στις ελευθερίες μας, στην λογοδοσία ορισμένων παραγόντων και φορέων στη λήψη αποφάσεων που αφορούν το πεπρωμένο μας στο κοινό. Αυτό είναι σημαντικό. Και υπάρχει πάντα αυτός ο πειρασμός πράγματι της εξέβρεσης λύσης που κρύβει την δική μας την καταστροφική λύση. Το θέμα του σχολείου, των ανισοτήτων, των δημόσιων νοσοκομείων, της εργασίας, τις θέσεις της Ευρώπης, τις δυσμενείς θέσεις, είναι πολιτικά και κοινωνικά ζητήματα. Η κόπωση, η δημοκρατική που βιώνουμε σε όλες τις φιλελεύθερες δημοκρατίες
δεν τις δημιούργησε ο Elon Musk. Αυτά τα εργαλεία μεγεθύνουν ένα αρχικό πρόβλημα. Ναι, μπορούν αυτά τα εργαλεία να μας βοηθήσουν να επιλύσουμε αρχικά προβλήματα. Ναι, και εδώ. Θα έλεγα λοιπόν, κλείνοντας, ότι ο κύριος προβληματισμός της ευθυγράμμισης δεν είναι αυτό που θέλουν να πιστέψουμε ότι θα φτάσει το τέλος του κόσμου και θα φτιάξουμε τεχνητή νοημοσύνη που θα είναι καλή και δεν θα μας καταστρέψει εν τέλει. Σχηματοποιώ. Αυτό εν ολίγης λέγεται στη Silicon Valley. Η δική μας η θέση είναι να είμαστε ευφυείς για να αναστρέψουμε την πρόταση και να μην είμαστε υπέρ της καινοτομίας για την καινοτομία. Έχουμε εργαλεία πώς θα τα ρυθμίσουμε, αλλά να σκεφτούμε ποιο είναι το σχέδιο που έχουμε για την κοινωνία μας, πού θέλουμε να πάμε ανεξάρτητα από την τεχνολογία και να δούμε εν τέλει ποια εργαλεία θα μας βοηθήσουν να φτάσουμε στο στόχο μας, στην κοινωνική δικαιοσύνη, στο μηδενικό άνθρακα, στην κατάκτηση του διαστήματος. Τι θέλουμε να κάνουμε εν τέλει, ποια είναι η επιθυμία μας, η βούλησή μας, η κοινή, η συλλογική. Και μετά θα δούμε ποια εργαλεία θα χρησιμοποιήσουμε. Εμείς κάναμε ακριβώς το ανάποδο. Και κάποια στιγμή οι υπεύθυνοι, οι πολιτικοί, οι επιστήμονες θα πρέπει να βάλουν τα πράγματα στη θέση τους, τα πράγματα στη σωστή τους θέση. Αυτό που έλεγε ο Ρικάρ, οι σωστοί θεσμοί. Θα πρέπει να τοποθετήσουμε, να έχουμε τους σωστούς θεσμούς. Ο καπιταλισμός, η δεύτερη ερώτησή σας. Είμαι ρεαλίστρια. Νομίζω ότι ο πρώην πρωθυπουργός σας έγραψε κάτι για το θέμα αυτό. Είμαι ρεαλίστρια. Για να υπάρξει επανάσταση χρειάζονται προϋποθέσεις οι οποίες δεν υπάρχουν σήμερα. Τα συνδικάτα, τα κοινωνικές τάξεις. Δεν υπάρχει αυτός ο προβληματισμός σήμερα. Από την άποψη της Realpolitik, το ζήτημα του καπιταλισμού είναι, θα μπορούσε κανείς να πει ότι είναι ένα μοντέλο όπως ένα άλλο. Το ερώτημα ποιος είναι, ποιος κυβερνά. Με όλα τα δεδομένα είναι πώς θα δημιουργήσουμε συλλογική συζήτηση, ένα αντίβαρο σε επίπεδο ηγεσίας. Γιατί υπάρχουν δημοκρατίες που θέλουν να αφοπλίσουν τις ΜΚΟ και άλλους φορείς. Χρειάζεται λοιπόν να αναζωογονήσουμε τους χώρους συζήτησης, διαλόγου, του πραγματικού διαλόγου, όπως τον έχουμε οικοδομήσει σήμερα, όχι με την πόλωση, αλλά να επανέλθουμε στο κέντρο. Να μην συμφωνούμε, αλλά να είμαστε στο κέντρο μαζί. Έχουμε το δικαίωμα να μην συμφωνούμε, αλλά έχουμε και το δικαίωμα να μην είμαστε υβριστές, να αφουγκραζόμαστε. Και είναι ανακλαστικά που χάσαμε, που απολέσαμε και πρέπει να ξαναβρούμε και δεν πρέπει να είναι τόσο δύσκολο. Και πάλι θα δείτε η απάντησή μου δεν είναι τεχνολογικής φύσεως. Σε ό,τι αφορά την κυριαρχία, είναι η τρίτη ερώτηση, θα τη συνδέσω με την τέταρτη. Το ζήτημα της Ευρώπης. Η απάντηση ήταν κανονιστικής φύσεως. Σε κάθε πρόβλημα να προτείνουμε κανονισμούς. Επειδή δεν καταφέραμε να έχουμε τεχνολογικούς γίγαντες, δεν είχαμε όραμα, δεν κατανοήσαμε, δεν οικοδομήσαμε κατά αυτόν τον τρόπο την Ευρώπη. Η Ευρώπη δεν οικοδομήθηκε με ένα πολιτικό όραμα, αλλά σκεπτόμενε ότι θα φτάσει και η πολιτική διάσταση, οικοδομήθηκε ως αγορά αρχικά. Χρειάστηκε λοιπόν πολύς χρόνος για να αλλάξει αυτή η θεωρία. Και αρχίσαμε να ακούμε για τον συσχετισμό δυνάμεων. Στην αρχή ο Μακρόν το 2017 είχε θέσει
στην καρδιά του οραματός του για το συσχετισμό δυνάμεων, για την στρατηγική αυτονομία που υιοθέτησε ο Thierry Breton. Το πιο εύκολο όπλο που μπορεί εύκολα να εφαρμοστεί σε στιγμή αδυναμίας και εξάρτησης είναι το νομοθετικό όπλο. Είναι εύκολα μπορεί κανείς να εκπονήσει κείμενα, όχι στην Ευρώπη βέβαια, αλλά σε επίπεδο ταχύτητας μπορεί κανείς να το κάνει πολύ πιο εύκολα. Υπήρχαν διάφορες πράξεις, Digital Act, Data Act, Data Governance Act και ούτω καθεξής. Από πολιτικής απόψεως, γιατί αυτή είναι η προσέγγιση μου, αυτό έχει ενδιαφέρον. Γιατί στους εξοκοινοβουλευτικούς φορείς, λέτε τους Κινέζους, τους Αμερικανούς, προσοχή, λειτουργείτε στο έδαφος μας, στα σύνορά μας, αλλά στα όρια των σύνορων μας θα σεβαστείτε τους κανόνες μας. Είμαστε αμυντικοί και εξηγούμε στους αλλοδαπούς ότι σε εμάς θα πρέπει να σέβονται τους κανόνες μας. Μετά με πάρα πολύ αμφιβολία για το εφικτό όλου αυτού. Εάν όμως θέλουμε να στείλουμε ένα μήνυμα συσχετισμός δυνάμεων, είναι καλό. Μας λείπει βέβαια η διάσταση βιομηχανική. Δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει τίποτα. Υπάρχουν διάφορα πράγματα, αλλά δεν είμαστε στην κατάλληλη κλίμακα. Και υπάρχει ένα θεμελιώδες ζήτημα. Τι σημαίνει κυριαρχία, πώς την εννοούμε, τι διακυβεύεται, πού ξεκινά και πού τελειώνει. Αν πάρω ένα παράδειγμα, η γαλλική startup Mistral, που είναι η αντιπρόταση στην OpenAI, και αυτό που διακυβεύεται είναι πολλαπλό. Εάν η κυριαρχία συνίσταται στη σύνθεση του κεφαλαίου, η εταιρεία Mistral δεν είναι γαλλική, είναι σε μεγάλο βαθμό αμερικανική. Εάν το θέμα είναι να είναι όλοι οι φορείς γαλλικοί, και πάλι εδώ η εταιρεία Mistral δεν είναι κυρίαρχη, εξαρτάται από την Google μεταξύ άλλων. Εξαρτάται από τους συστημικούς φορείς, από τις υποδομές. Οι Αμερικανοί γίγαντες στην τεχνολογία είναι αμερικανικές εταιρείες, κλειστές με το καθεστώς της ιδιωτικής εταιρείας. Και επανέρχομαι στο αρχικό μου προβληματισμό, που είναι το θέμα της φύσης αυτών των οντοτήτων, όχι τι κάνουν, αλλά τι είναι. Εάν το θέμα της κυριαρχίας συνίσταται στην παρασκευή των γνώσεων, θα φτιάξουμε γνώσεις από τη γλώσσα μας, με βάση την κουλτούρα μας. Εδώ η εταιρεία Mistral παρουσιάζει ενδιαφέρον, γιατί πράγματι θα οικοδομήσει τα μοντέλα της με βάση τα γαλλικά. Αυτό, ας πάρουμε το θέμα της αλγοριθμικής δικαιοσύνης, την προβλεπτική δικαιοσύνη, λανθασμένη απόδοση θα έλεγα. Τα αμερικανικά εργαλεία έχουν εκπαιδευτεί με βάση την αγγλοσαξονική προσέγγιση του δικαίου, με βάση το common law, την ομολογία. Στην Ευρώπη δεν έχουμε την ίδια προσέγγιση του δικαίου, δεν βασίζεται στην ομολογία, στη Γαλλία για παράδειγμα. Βασίζεται στο ρωμαϊκό δίκαιο, βασίζεται στις αρχές. Και υπό αυτή την έννοια, το να έχουμε εργαλεία που αντανακλούν τις αρχές μας, την προσέγγισή μας, τον τρόπο λειτουργίας μας και τον τρόπο με τον οποίο πραγματευόμαστε τα πράγματα, είναι εξόχως πολιτικά, άρα και πάλι γεωπολιτικά. Μην ξεχνάμε ότι είναι εργαλεία διάχυσης των αξιών, ηγεμονίας, κατά κάποιο τρόπο. Ας μην ξεχνάμε λοιπόν, η μέθοδος με βάση το πρόβλημα που θέλετε να επιλύσετε θα έχετε συγκεκριμένη απάντηση. Η κυριαρχία από μόνη της δεν σημαίνει κάτι. Σε τι πρέπει να απαντάει η κυριαρχία? Στο κεφάλαιο, την υποδομή, τις αξίες, τη γνώση. Με βάση λοιπόν την ερώτηση θα έχετε διαφορετική απάντηση.
Voilà pour le premier slot de réponse. Αυτή είναι οι πρώτες μου απαντήσεις. Ευχαριστούμε πολύ την Άσμα Μαλά. Μια τελευταία ερώτηση ίσως. Μια τελευταία ερώτηση. Bonsoir madame, merci pour votre présentation. Vous êtes enseignante dans plusieurs écoles françaises, dont Sciences Po et l'École Polytechnique. Καλησπέρα σας, ευχαριστούμε για την παρουσίαση. Διδάσκεται σε πολλές γαλλικές σχολές, στις πολιτικές επιστήμες, στο Πολυτεχνείο. Είπατε ότι η κοινή γνώμη είναι πέμπτη εξουσία. Το θέμα της τεχνολογίας είναι θεμελιωδώς πολιτικό, μας είπατε. Αν είναι πολιτικό, το θέμα αυτό συνεπάγεται ότι στον εκπαιδευτικό τομέα πρέπει να γίνουν πράγματα. Πώς να φτιάξουμε το κριτικό πνεύμα των νέων. Θα γίνει το σχολείο ένα ιερό χωρίς οθόνες. Πώς το σκέφτεστε αυτό όλο? Ευχαριστώ. Το θέμα της εκπαίδευσης είναι ευρύτατο. Η πρώτη παρατήρηση είναι ότι στη Σουηδία, που για μεγάλο διάστημα οι μέθοδοι της μόδας στη Σκανδιναβία είχαν βάλει οθόνες παντού. Και πέρσι, στο τέλος της χρονιάς, έγινε αλλαγή κυβέρνηση. Εντάξει, αλλά βγάλανε τις οθόνες από τα σχολεία τελείως γιατί αντιληφθήκανε ότι έπρεπε να ξαναμάθουν την αλφάβητο στα παιδιά, να γράφουν και να διαβάζουν. Δεν νομίζω ότι πρέπει να γίνουν τα πράγματα με διαδικό τρόπο. Όλα εξαρτώνται από το ποια στιγμή παρεμβαίνεται. Αρχικά δεν νομίζω ότι οι οθόνες είναι απαραίτητες. Το πρώτο επίγον είναι να κατασκευάζουμε τους μελλοντικούς πολίτες που να είναι γραμματισμένοι, δηλαδή να είναι σε θέση να χρησιμοποιούν τις γνωστικές τους ικανότητες. Αλλά δεν θα έχετε κριτικό πνεύμα αν δεν ξέρετε να γράφετε. Ποτέ κριτικό πνεύμα αν δεν μπορείτε να διαβάσετε. Σήμερα όταν κοιτάζουμε τις κατατάξεις της Πίζα, η Γαλλία είναι σε καταστροφική θέση. Υπάρχουν παιδιά που φτάνουν στο γυμνάσιο και δεν ξέρουν να διαβάζουν. Έτσι λοιπόν, πρώτο στοιχείο απάντησης. Δεύτερο στοιχείο απάντησης. Στη συνέχεια, ναι, βέβαια, πρέπει να έχουμε μια εκμάθηση για τον ψηφιακό κόσμο. Αλλά αυτό δεν είναι αναγκαστικά οι οθόνες, θα μπορούσε να είναι, αλλά όχι υποχρεωτικά. Πρέπει να δούμε τι υπάρχει μέσα στη μηχανή. Πρέπει να μάθουμε την γεωπολιτική, την ιστορία, τη γεωγραφία. Αυτές είναι οι επιστήμες του ανθρώπου, η πολιτική θεωρία. Κατασκευάζουμε λοιπόν, πρέπει να κατασκευάσουμε πολίτες ελεύθερους να σκεφτούν. Το κριτικό πνεύμα από μόνο του δεν σημαίνει τίποτα. Είναι γνωστικές ικανότητες που πρέπει να βελτιστοποιήσουμε για να έχουν οι αυριανοί μας πολίτες την ικανότητα να ασκήσουν τα δικαιώματά τους. Άρα να είναι παρόντες. Αυτό είναι το δεύτερο μου στοιχείο. Τρίτο στοιχείο για την απάντηση, πολύ πιο πραγματιστικό ως προς την δημόσια πολιτική. Έχουμε τα μεγάλα προγράμματα σχετικά με το συντονισμό της τεχνικής νοημοσύνης σε όλη την επικράτεια. Είπαν ότι θα υπάρξουν καφετέριες τεχνητής νοημοσύνης που θα καλούν τους πολίτες να έρθουν να εξοικειωθούν με το εργαλείο, αλλά και με οτιδήποτε υπάρχει γύρω από αυτό το εργαλείο. Τα διακύβευματα, τις προκαταλήψεις, τη δράση της παραπληροφόρησης κτλ. Γιατί δεν υπάρχει μόνο η δράση του σχολείου, υπάρχουν και οι ενήλικες, οι senior, όλα αυτά παίζονται. Από το σύνολο του πληθυσμού δεν είναι μόνο η εστίαση πάνω στα παιδιά, όλοι έχουν να κάνουν με αυτά τα θέματα. Θα τελειώσω ίσως με κάτι πιο ελαφρύ, το οποίο με ενδιαφέρει όμως. Πριν από λίγες μέρες ήμουν στο φεστιβάλ του βιβλίου στο Παρίσι
Με είχαν βάλει να συζητήσω με έναν συγγραφέα μυθοπλασίας. Είχαμε συνεννοηθεί πολύ καλά, οι δυο μας μιλήσαμε καλά και φτάσαμε στο εξής συμπέρασμα. Η ψηφιακή σας ζωή, ό,τι κάνετε πίσω από τις οθόνες, είναι μια ζωή αυτή καθ' αυτή. Έτσι λοιπόν, σήμερα έχουμε συνεχώς δύο υπάρξεις που πρέπει να τις διαχειριστούμε. Την πραγματική μας ζωή και τη ζωή στις οθόνες. Και πρόκειται για μια ύπαρξη που πρέπει να διαχειριστεί κανείς αυτή καθ' αυτή. Όταν βλέπω πόση ώρα χάνω χρόνο πάνω στα κοινωνικά μέσα, τα μηνύματα, τις φωτογραφίες, τα ποσταρίσματα, τα γεγονότα, τα email. Πρόκειται λοιπόν για μια ζωή αυτή καθ' αυτή, μια κοινωνική ζωή αυτή καθ' αυτή. Έχουμε λοιπόν δύο ζωές, δύο υπάρξεις, με μια θεμελιώδη ασυμμετρία πάνω στην ψηφιακή σας ζωή. Έχετε με διαφάνεια σχεδόν ολοκληρωτική. Είτε γιατί το παράγετε, είναι αυτό που σας έλεγα στην αρχή της παρέμβασής μας, είτε γιατί μέσω των data ξέρουμε πολύ καλά τι κάνετε. Δεν λέμε ψέματα στην Google. Υπάρχει λοιπόν μια μορφή διαφάνειας και ακόμα και όταν λέτε ψέματα, ξέρουμε ότι λέτε ψέματα. Άρα δεν λέτε ποτέ ψέματα. Δεν κατορθώνετε να πείτε ψέματα. Δεν κατορθώνετε να μεταμφιεστείτε πάνω στις πλατφόρμες ή πίσω από τις οθόνες. Σε αυτό το χώρο διαφάνειας που γίνεται λοιπόν μια διαφάνεια ολική, ο Ντελόζ έλεγε γινόμαστε άτομα. Άτομα, δηλαδή, μάλλον τόμα, διαγράφουμε το α, το στερητικό. Αυτό που φτιάχνει τη ζωή, τις εκπλήξεις, την τυχαιότητα, το δικαίωμα να μην είμαστε αναγώγιμοι σε έναν αλγόριθμο. Σε αυτό το φεστιβάλ, και φτάνω στο τέλος, έχουμε πει ότι κατά κάποιο τρόπο αυτό μπορεί να απαντήσει στο θέμα του σχολείου. Οι θύλακες αντίστασης, ο τόπος της συνθετότητας, ο τόπος του απρόβλεπτου, είναι φυσικοί τόποι. Αυτή είναι η πραγματική ζωή που παράδοξα γίνεται ζωή αντίστασης. Στη ζωή έχουμε το δικαίωμα να πούμε ψέματα, να έχουμε δικαίωμα στη πολυπλοκότητα, στην αμφιβολία, στην αμφισβήτηση. Και αυτή η αλλαγή, όπου ξαφνικά έχετε την ψηφιακή σας ζωή, που είναι θεμελιακή και πανταχού παρούσα, εντελώς διάφανη. Στην πραγματική ζωή πρέπει να επενδύσουμε πολύ περισσότερο, όπως στο σχολείο, στα πανεπιστήμια. Γιατί εκεί δημιουργούνται οι δεσμοί και οι συζητήσεις. Εκεί δημιουργείται και η δημοκρατία.